Σοκάρουν οι εκτιμήσεις και των Ελλήνων επιστημόνων για το σεισμό στην Τουρκία και τη Συρία, την έκταση και την καταστροφικότητά του. Συνολικά εκτέθηκαν στο σεισμικό κίνδυνο 13 περίπου εκατομμύρια άνθρωποι. Η κατάρρευση ήταν ακαριαία και όπως σας είπα ήταν σαν να είχαμε βάλει εκρηκτικά κάτω από τα θεμέλια. Είναι τόσο τεράστιο το εύρος της καταστροφής, πως οσοδήποτε δυνάμεις και εάν διατεθούν δεν θα επαρκούν. Είναι μια ανθρώπινη τραγωδία. Από το Χαλέπι της Συρίας, ο Μητροπολίτης Εφρέμ, μιλώντας στις αντιθέσεις και το Γιώργο Σαχίνη, εξηγεί πως η Εκκλησία επιχειρεί να απαλύνει τον πόνο, την πείνα και την αγωνία των πληγέντων. Εμείς, σαν μια Εκκλησία του προφήτου Ηλία, φιλοξενούμε καθημερινό 1.800 άτομα. Και δίνουμε φαγητό, τιμώνται σε εμάς, αν οι αίθουσες δεν είναι προετοιμασμένες. Με επίκεντρο τη Συρία, οι επιστήμονες για το εύρος της καταστροφής είπαν ότι συνδέονται άμεσα με την κατάσταση των κατασκευών. Σε αυτήν την περιοχή, εκεί που βομβαρδιζόντουσαν από τους στις πολεμικές επιχειρήσεις, οι κάτοικοι έπαιρναν τα συντρίμια από τα σπίτια τους και ξανά φτιάχναν σπίτια από την αρχή με τα συντρίμια. Ποιος όμως θα μπορούσε να είναι ο βαθμός επηρεασμού αυτού του σεισμού σε ρήγματα που σχετίζονται και με την Ελλάδα? Έχουν λοιπόν τις καταρχήν γεωφυσικές προϋποθέσεις, αυτοί οι δύο σεισμοί που έγιναν, να διεγείρουν και άλλα ρήγματα στην ευρύτερη γειτονιά τους. Ποια είναι η ευρύτερη γειτονιά τους? Η Ανατολική Μεσόγειο. Και ιδίως οι περιοχές που είναι κοντά στις εστίες των δύο αυτών σεισμών. Περιοχές της Τουρκίας, περιοχές της Συρίας και η Κύπρος, το Κυπριακό Σεισμικό Τόξο. Όσο απομακρυνόμαστε, αρχίζουμε και μειώνουμε τις πιθανότητες. Όμως, μέσα στην εμβέλεια, ας το πούμε έτσι απλά, είναι και το ρήγμα της Βόρειας Ανατολίας, είναι και η Ελλάδα. Η Ελλάδα όμως είναι μακρύτερα. Ανησυχία εκφράστηκε και για την Κύπρο, με φόντο το πυρηνικό εργοστάσιο στο Ακούγιου. Η απόσταση από το επίκεντρο μέχρι το Ακούγιου είναι περίπου 330 με 340 χιλιόμετρα. Στην περίπτωση πυρηνικού ατυχήματος στο Ακούγιου έχουμε δύο ζώνες. Την κόκκινη ζώνη των 10 μιλίων, που σύμφωνα με τις διεθνείς νόρμες είναι η ζώνη άμεσης εκένωσης πληθυσμού. Η ζώνη η κίτρινη που βλέπετε έχει ακτίνα 50 μίλια, πλησιάζει στην Κύπρο και είναι η ζώνη εντός της οποίας πρέπει να ληφθούν άμεσα μέτρα με ενδεχόμενη εκένωση πληθυσμού, αν αυξηθεί ο κίνδυνος. Σε ό,τι αφορά τις γεωπολιτικές εξελίξεις, υπό το βάρος του κύματος αλληλεγγύης από την Ελλάδα προς την Τουρκία, αναλυτές εξήγησαν ότι μπορεί να φρενάρει, όχι όμως να επηρεάσει ουσιαστικά τις προθέσεις του Ερντογάν. Θα αλλάξει η ύφος, αλλά δεν θα αλλάξουν οι προτεραιότητες. Οι προτεραιότητες θα μείνουν ως προτεραιότητες, απλώς θα εμφανιστούν κάποια στιγμή αργότερα, όταν θα αρχίσει να πέφτει αυτός που λέμε εμείς ως κουριαχτός.